Η εμπρόσθια όψη του νομίσματος πρωτομή του Παύλου Α. Βασιλιά των Ελλήνων προς τα αριστερά, με την ημερομηνία κάτω από τη γραφή «Ελληνική Πάηλος, Βάσιλεϊς, των Ελληνών». Στην οπίστια όψη του νομίσματος απεικονίζεται η σελήνη ή θεά της σελήνης Έφυπη, με την ονομαστική αξία αριστερά script. Μετάφραση. 20 drachmae edge inscripted with raised lettering and the date. Ο βασιλιάς Παύλος των Ελλήνων, 1901-1964, βασίλευσε ως βασιλιάς της Ελλάδας από το 1947 έως το θάνατό του το 1964. Κατά το μεγαλύτερο μέρος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, από το 1941 έως το 1946, όταν η Ελλάδα βρισκόταν υπό γερμανική κατοχή, ο Παύλος ήταν με την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση στο Λονδίνο και το Κάιρο. Από το Κάιρο μετέδιδε μηνύματα προς τον ελληνικό λαό. Ο Παύλος επέστρεψε στην Ελλάδα το 1946. Διαδέχθηκε το θρόνο το 1947